αρχαίων πολιτισμού στη Λίμνο. Κυρίες και κύριοι, την Αμυχθαλόεσα, την Ομιχλώδη, την όμορφη με τη λιμνή Αγή. Ένα νησί που έχει δώσει παλαιολιθική κατοίκηση τουλάχιστον 20.000 χρόνια πριν από σήμερα. Βρισκόμαστε εδώ για να δούμε την Πολιόχνη, αυτήν την πόλη, αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο. Ελάτε μαζί μου. Και φτάνουμε εδώ, αυγουστιάτικα, όταν η Λίμνος είναι γεμάτη τουρίστες και για πρώτη φορά δεν υπάρχει ούτε κατάλημα εδώ πέρα και μπράβο, γιατί αυτό είναι ένα υπέροχο νησί, να επισκεφτούμε αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο αυγουστιάτικα και τον βρίσκουμε κλειστό. Μας είπανε ότι ο εργολάβος, λέει, δεν πρόλαβε να παραδώσει το έργο το οποίο είχε αναλάβει να παραδώσει. 3 εκατομμύρια ευρώ περίπου δόθηκαν για αυτή τη δουλειά. Γιατί μιλάω για την Πολιόχνη όμως? Η Πολιόχνη είναι μια πόλη η οποία συνυπήρχε με την Τρία. Σε όλες τις φάσεις της Τρίας είχε αντίστοιχη φάση και η Πολιόχνη. Εδώ είναι η Πολιόχνη και ακριβώς απέναντί μου μετά τη θάλασσα είναι η Τρία. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο σημαντική πόλη είναι για την εξέλιξη του Τροϊκού πολέμου. Εδώ βασίλευε ο βασιλιάς Εύνοος ή Εύνοιος, ο οποίος έπαιξε ρόλο στα Τροϊκά. Όμως η πόλη αυτή δεν είναι μόνο σημαντική για την παλαιότητά της. Είναι σημαντική διότι κατά τις ανασκαφές μας έχει δώσει ένα οικοδόμημα, ένα δημόσιο κτίριο, το οποίο ήταν βουλευτήριον. Πότε? 4η, 5η, 6η χιλιετία π.Χ. Όποτε θέλετε βάλτε το, δηλαδή 6, 7, 8 χιλιάδες χρόνια πριν από σήμερα. Βουλευτήριον. Αυτό λέει η επιγραφή. Δείτε την. Πολύ φοβούμαι ότι μετά τις εργασίες που θα γίνουν εδώ πέρα και αυτή η πινακίδα μπορεί να μην υπάρχει. Αλλά τέλος πάντων, ευτυχώς την έχουμε καταγράψει από παλαιότερα μας επίσκεψη στο χώρο. Μετά λένε ότι είπαν ότι μπορεί να μην είναι ακριβώς βουλευτήριο, γιατί δεν είναι δυνατόν να υπήρχε βουλή πριν τόσες χιλιάδες χρόνια. Να μην διαλογιζόταν ο άνθρωπος, να μην ενδιαφερόταν για τα κοινά. Είπαν ότι μπορεί να είναι οδείο, γιατί και αυτό λίγο πράγμα είναι. Είπαν ότι μπορεί να είναι θέατρο, γιατί και αυτό λίγο πράγμα είναι για την 5η-6η χιλιετία π.Χ. Ωραία, έρχονται ακόμα άνθρωποι εδώ πέρα να έχει γεμίσει ο κόσμο αυτοκίνητα. Δυστυχώς τους λέμε ότι ο χώρος είναι κλειστός και φεύγουν και πάλι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βουλή την 5η χιλιετία π.Χ. Η δημοκρατία είναι ένα πολίτευμα το οποίο δεν γεννήθηκε στην Αθήνα ή στα Αθήνας των κλασικών χρόνων, αλλά γεννήθηκε στο Αιγαίο μας, γεννήθηκε στο Βόρειο Αιγαίο και αυτό αποδεικνύεται από το έβριμα της Πολιόχνης. Και αν δεν θέλετε να είναι βουλή, γιατί κάποιος τους τρομάζει η ιδέα να υπάρχει δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο τόσες χιλιάδες χρόνια, αν και η δημοκρατία φαίνεται ακόμα και στην Τροϊκή Εκστρατεία. Με δημοκρατία ψήφιζαν ή έπαιρναν τις αποφάσεις τους οι αρχαίοι για το ότι θα συνέβαινε στην Τρία, αλλά αυτό δεν το συζητάμε. Πάμε λίγο παραπέρα. Εδώ υπάρχει έβριμα, εδώ υπάρχει κτίριο, υπάρχει δημόσιο κτίριο που συγκεκριμένα οι άνθρωποι, συστηματικά οι κάτοικοι αυτής της πόλεως, έρχονταν να μιλήσουν, συνομιλήσουν, να βρουν λύσεις για τα κοινά. Να είναι οδείο, 6ης χιλιετίας οδείο. Πάρα πολύ σπουδαίο, γιατί αν ξέρεις μουσική, ξέρεις μαθηματικά, γεωμετρία, αρμονία και όλα τα υπόλοιπα. Να είναι θέατρο, τότε μιλάμε για το αρχαιότερο θέατρο του κόσμου. Ό,τι και να είναι, ο χώρος είναι κλειστός. Δεν μπορείς αυτό ούτε να το δεις, ούτε οι ανασκαφές συνεχίζονται να πεις ότι θα πας λίγο παραπέρα. Έχω πει και έχω ξαναγράψει και άλλοι άνθρωποι έρχονται και το βλέπουν κλειστό. Έχω πει και έχω ξαναγράψει και έχω πει πολλές φορές ότι κάθε ελληνική κυβέρνηση, μόλις εκλέγεται, αν εκλέγεται από το λαό και τις εκλογές, θα πρέπει να έρχεται εδώ, σύσσωμη, να κάνει ένα εντός εισαγωγικών προσκύνημα προς το λίκνον της δημοκρατίας. Προς αυτό το κτίριο, εδώ που γεννήθηκε η δημοκρατία. Αν θέλουμε να διαφημιστεί, να αναδειχτεί αυτός ο τόπος. Και κάτι ακόμα.
οι πινακίδες πρέπει να κατακλείσουν τη Λίμνο. Πηγαίνετε, να λένε, πηγαίνετε στην Πολιόχνη, όπου θα δείτε την αρχαιότερη βουλή του κόσμου. Το αρχαιότερο οδείο, το αρχαιότερο βουλευτήριο, το αρχαιότερο θέατρο στον κόσμο. Ποιος δεν θα πήγαινε? Πουθενά όμως στη Λίμνο δεν θα δεις μια τέτοια διαφημιστική πινακίδα αυτού του σπουδαίου αρχαιολογικού χώρου. Ανταυτού, αυγουστιάτικα είναι κλειστά, γιατί κάποιος δεν τήρησε τις προθεσμίες που έχει υπογράψει να παραδώσει ένα έργο, έτσι μας είπαν εδώ πέρα, και είναι κλειστά ο χώρος αυτός της Πολιόχνης. Μέχρι να τα ξαναπούμε, μέχρι να ανοίξει αυτός ο χώρος, σας ασπάζομαι. Γεια σας. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις.
φεύγεις και χάνομαι, μια ζωή περιμένω. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις και χάνομαι, φεύγεις και εγώ πεθαίνω. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις και χάνομαι, μια ζωή περιμένω. Έχω δάκρυ ξανά για αγάπη να δακρύσω. Τώρα φεύγεις και φύγες μη, μου ζητάς να λησμονήσω.